επιμνημόσυνος δέησε. Παναγιώτη, ότι νεκρών και ζώντων την εξουσία ανέχομαι στο θάνατο βασιλέας και αναστάσεις των νεκρών. Χριστός ο αληθινός αρχημών, τες πρεσβείες παναχράντου δες κλείσιμών, Θεοτόκ και Παρθένο Μαρίας, των Αγίων Δόξων και Πανεθνίων Αποστόλων, των Αγίων Δόξων Προβατώνων Αβραάμ, Ισάρ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Κύρου του Χριστού Λαζάρ, του Τετραημέρου και επί πασφικάς των εξημών μεταστάντων του νου αυτού, πάντων των υπερπίσεως και πατρίζος ηρωικός αγωνισαμένων και θεοτιλός πεσόντων, πατέρων και δευκολμών, εν σκηνές δικαίων κάτσε, εν κόντης Αβραάμ αναπαύσε, με τα Αγίων και δικαίων σε έρθει σε αυτούς με συγχωρήσε. Ημάς δε ανάκρουση εθνικού ύμνου. Μπορούν να απομακρύνουν τον κίνδυνο. Η μνήμη μιας τέτοιας περικαλούς μέρας πρέπει να εκφράζει το πανηγύρι των ψυχών των πανηγυριζόντων. Αλλιώς είναι στα κούφιο και υποκριτικό λόγο που προσβάλλει τη μνήμη των ηρώων. Πρέπει να εκφράζει την ομόψυχη θέληση να τιμήσουν ένα κορυφαίο γεγονός της ιστορίας που παραμένει στη συλλογική τους μνήμη ανεξίτηλα γραμμένο και που μεταλαμβαδεύεται στις ψυχές των νέων. Κυρίως όμως πρέπει να συναντάται με τις ψυχές των ηρώων, όχι στον χώρο του συμβολικού και της φαντασίας, αλλά στον χώρο της πραγματικότητας, αφού για την παράδοσή μας, ζωντανοί και τεχνιώτες, αποτελούμε ένα σώμα. Πανηγυρίζω σημαίνει ότι αποδέχομαι πρωτίστως ως ορθό, ευενετό και άξιο μιμήσεως το γεγονός για το οποίο πανηγυρίζω. Εμείς αλήθεια σήμερα αποδεχόμαστε ως πρότυπο ζωής τη θυσία των πατέρων και των μητέρων μας με τέτοιο τρόπο που τα γεγονότα να μην μας διαψεύδουν. Πόσα κοινά σημεία έχουμε οι σημερινοί Έλληνες με εκείνους του 40. Πόσα ομόφωνα όχι θα είμαστε έτοιμοι να αναφωνήσουμε μπροστά στις ποικιλόμορφες απειλές που υψώνονται γύρω μας. Υπάρχουν πολλές απεσιόδοξες φωνές πνευματικών ανθρώπων τα τελευταία χρόνια που διαρκώς πληθαίνουν. Επισημαίνω πως αλόγιστα σκορπίσαμε τα δώρα που με το αίμα τους μας πληροδότησαν οι πρόγονοί μας. Διαπιστώνουν πως πελαγοδρομούμε άβουλοι, λαός και ηγεσία, χωρίς άλλο όραμα πέρα από την εξυπηρέτηση ατομικών είδων μουσιακών. Αφήνουμε να λιμνάζουν τα εθνικά μας θέματα
μεταξύ Ημνίων και Κύπρου, μεταξύ Σκοπίων και Βρυξελών, μεταξύ Ουάσιγκτον και Άγκυρας. Οι παλαιότεροι από εμάς, καλοπροαίρετα τις περισσότερες φορές, ίσως και ορθώς, κακίζουν εμάς τους εκπαιδευτικούς, τους δασκάλους των παιδιών σας. Θέτουν το ζήτημα πως η μαθητιώσα και φοιτητιώσα νεολαία μας ξέχασε σήμερα τις εθνικές μας επαιτίους. Ίσως ακόμη να αγνοεί και το νόημά του. Οι νέοι μας, κατά την αντίληψη μας, όσο και αν κάποιες από αυτές τις επισημάνσεις είναι εν πολύ ορθές, όσο και αν τα ιδανικά μας σκεπάστηκαν από την ανεργία, τη πτώση και τον καταναλωτισμό, κυκλοφορούν ακόμα στις καρδιές μας, στα κύτταρά μας και στη μνήμη μας ηρωικές τις πράξεις. Το κρίσιμο ερώτημα είναι, ως πότε όμως. Σύμφωνα με μια σοφή ρίση, δεν πρέπει να ανησυχούμε τόσο για το τι κάνουμε, όσο μάλλον για το τι είμαστε. Επομένως, μήπως είναι η κατάλληλη στιγμή για εθνική περισυλλογομιαστικές εξάρσεις. Μήπως θα γινόταν πανηγύρι πρωτόφαντο εκεί ψηλά στις ουράνιες κατοικίες του, αν έβλεπαν ότι στη μνήμη του δεν ακούγονται μεγάλα λόγια, αλλά λαμβάνονται μεγάλες αποφάσεις αντάξεις των αγώνων και της θυσίας του. Τα κύρια χαρακτηριστικά του αγώνα του 40 ήταν η υπέρβαση του ατομισμού, η ενότητα, η αγάπη. Αρετές πουλητά και περιεκτικά εκφράζονται από τη γραφίδα του Πλάτωνα. Τον ικάνε αυτόν, πασόν εικόν πρότιτε και αρίστη. Το δεϊτάσε αυτόν η θεαυτού, πάντων έξιστον άμα και κάκιστον. Είναι ιστορικά φανερό και επιβεβαιωμένο ότι στις κρίσιμες στιγμές το έθνος ανέφερε από την εθνική δυνατίζει από έναν θεσμό ύψης της σημασίας, την παιδεία. Έτσι, όσοι ανέμελα υποστηρίζουν ότι η συνείδησή μας θα λειτουργήσει και πάλι την κρίσιμη στιγμή, υποτιμούν ανεπίτρεπτα την παιδευτική σημασία της ιστορίας. Η αξιοπρέπεια, ο δημοκρατικός τρόπος ζωής είναι κατάκτηση καθημερινή. Ζυμώνονται μέσα στην καθημερινή ζωή με τις αδικαιότητες ή τις χαρές της. Η συνείδηση του έθνους χρειάζεται ανατροφοδότηση, χρειάζεται παιδεία. Κυρίες και κύριοι, η ηθική, η θυσία ως πεμπτουσία της παράδοσής μας είναι αυτή που μας διέσωσε από κρίσιμες ιστορικές στιγμές. Η θυσία που πηγάζει από την αγάπη είναι η βάση της κοινωνικής ζωής. Όταν τα έθνη δεν αγωνίζονται για αυτή την καθημερινή θυσία, που σημαίνει στέρηση στο επίπεδο των αισθήσεων για χάρη του άλλου μας ως πολιτιστικής οντότητας και η μετατροπή του σε ένα μεταλλαγμένο μόρφωμα είναι υπαρκτή. Το Γιατί όπως τότε οι αγωνιστές του 40 συνειδητοποίησαν τον κίνδυνο και εξώθηκαν στα όρια της ελληνικής ηρωικής ψυχής, για να διαφυλάξουν τον εαυτό τους και την πατρίδα τους, έτσι και εμείς απαιτείται να κάνουμε συνείδηση τους κινδύνους που ύπουλα απειλούν την ύπαρξή μας. Και έχοντας μπρος τα μάτια μας τα ηρωικά τους παραδείγματα, έχοντας συμπαραστάτη και οδηγό την αρχιστρατηγούσα Θεοτόκο, ας αρθούμε στο ύψος των περιστάτων. Ξέχασαν. Όμως κοιμήσου ήσυχος, ήρωα της Αλβανίας. Κοιμήσου χαροκαμένη μάνα και εσύ μικρό πεινασμένο παιδί της κατοχής. Εμείς δεν ξεχνάμε. Για σας... Τον κύριο Κασινάκη, να έρθει για την απομονή των βραβείων και των αριστείων στα παιδιά μας. 16, ημερομηνία 20 Οκτώβριου 2008. Γραφείο καθηγητών Γενικού Λυκείου Κυθύρων, χαρακτηρισμό συνεδρίας τακτική. Παρόντες όλοι οι καθηγητές της δάσκου στο Λύκειο, θέμα συζήτησης, απονομή αριστείων και βραβείων πρόοδου. Πρακτικογράφος Γεώργιος Λουράντο. Ο Σύλλογος των Καθηγητών του Σχολείου απέλαβε υπόψη του πρώτον την επίδοση των και τη βαθμολογία και το ίσως των μαθητών, δεύτερον τα σχετικά προεδρικά διατάγματα καθώς και όλες τις συναφείς διαταγές
του Υπουργείου Αθλητικής Παιδείας και Επιστευμάτων που αφορούν τις συγκεκριμένες διακρίσεις των μαθητών των σχολείων δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης αποφασίζουν. Τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου Λιβαδίου
Yeah.
Ηράκλειο, Μπουρδάρη, Κυπελαϊκό Πάλο και Παπατοπαναγιώτη. Thank you.
δικό σου. Περίμενε, Παναγιώτε, να περίμενε τον και έρχεται, περίμενε τον και Thank you.
Γεια σας, τι κάνει, εδώ είστε. Ναι, πού ήρθε, πάλι. Σάββατο. Μπράβο. Τώρα έρχεται σας. Θέλει τα μικρά μικρά. Ναι, τώρα θα αναφερθώ. Thank you.
Thank you.
Γεια σου. Γεια σου, Αντώνη, χρόνια πολλά. Αλλά ήθελε και ένα κολόρι. Δεν πρέπει να ξεχνά. Γεια σου. Πού να μπορείτε να μας πείτε. Δεν μας ελέγχετε. Yeah.